Το σημερινό περιστατικό έλαβε χώρα στο Brooklyn της Νέας Υόρκης. Όταν κάποιος επιδεικνύει ξεκάθαρη πρόθεση να ασκήσει βία, μην το αγνοείς. Πάμε να δούμε ολόκληρο το βίντεο και επιστρέφουμε να εξηγήσουμε τι συνέβη. Θύμα του σημερινού βίντεο είναι ο μαύρος άνδρας που βλέπουμε στην οθόνη. Ενώ αυτός κάθεται, ένας άλλος λευκός άνδρας εμφανίζεται από τη γωνία και από την πρώτη στιγμή καταλαβαίνει κανείς από τη γλώσσα του σώματος ότι έχει επιθετική συμπεριφορά. Πρόκειται για κοινωνική βία, ίσως κάποια επίδειξη ισχύος, αφού φαίνεται ότι το θύμα είναι στοχευμένο και μεταξύ των δύο υπάρχει παρελθόν. Ο λευκός άνδρας λοιπόν βγάζει από την τσέπη του ένα αναδιπλούμενο μαχαίρι και το επιδεικνύει. Ήδη το θύμα έχει καθυστερήσει πολύ να αντιδράσει. Βλέποντας να τον πλησιάζει κάποιος που ήδη έχουν διαφορές και ο οποίος μάλιστα βγάζει από την τσέπη ένα μαχαίρι, θα έπρεπε κατελάχιστον να έχει σηκωθεί και να έχει πάρει απόσταση. Σε δεύτερο χρόνο, ο επιτιθέμενος τον πλησιάζει από το πλάι και συνεχίζει να του μιλάει, ενώ το θύμα επιμένει να μην αντιδρά. Ήθελε να δείξει ότι δεν φοβάται, δεν πίστεψε στα αλήθεια ότι θα του κάνει κακό. Όπως και να έχει, ποτέ δεν περιμένουμε να απαντηθούν αυτά τα ερωτήματα στην πράξη. Αντιδρούμε προληπτικά και νωρίς. Κάτι που δεν έκανε ο μαύρος άνδρας και έτσι ο λευκός τον μαχαιρώνει στο στέρνο. Επιτέλους το θύμα σηκώνεται και προσπαθεί τουλάχιστον να απομακρυνθεί, ενώ ο επιτιθέμενος τον ακολουθεί. Το θύμα επιχείρησε να ζητήσει βοήθεια από ένα διερχόμενο ταξί, αλλά δεν πέρασε πολύς χρόνος προτού τελικά καταρρεύσει στο οδόστρωμα. Ο επιτιθέμενος πλέον εγκαταλείπει την τοποθεσία. 3 μαθήματα από το σημερινό βίντεο. Πρώτον, φρόντισε να ζεις έναν έντιμο βίο και να μην αλληλεπιδράς με άτομα του υποκόσμου. Προφανώς και αν στοχοποιηθείς, είναι πολύ δύσκολο να κάνεις κάτι γι' αυτό, γιατί πολλές φορές το χτύπημα θα είναι απροειδοποίητο. Δεύτερον, εάν αντιληφθείς ότι κάποιος κινείται κατά πάνω σου με επιθετικές διαθέσεις, προδίδει η γλώσσα του σώματός του, οι εκφράσεις του, ο λόγος του, επιθετική διάθεση, μην κάθεσαι ακίνητος. Απομακρύνσου. Τρίτο και τελευταίο, εάν δεχτείς μία μαχαιριά στο πάνω μέρος του σώματος, συνήθως αυτό που αισθάνεσαι είναι ένα έντονο χτύπημα. Ο πόνος, το κάψιμο και ενδεχομένως η ζαλάδα που επιφέρει η αιμορραγία έρχονται αργότερα. Το βλέπουμε ξανά και ξανά σε πολλά περιστατικά. Εάν δεχτείς μια μαχαιριά, έχεις χρόνο να αντιδράσεις, έχεις χρόνο να αποτρέψεις τις επόμενες, έχεις ίσως χρόνο να ζητήσεις και βοήθεια. Είναι πολύ καλύτερο αν δεχτείς μια μαχαιριά να μην δεχτείς άλλη, από το απλά να σοκαριστείς, να τα παρατήσεις και να δεχτείς πολύ περισσότερες. Οι πιθανότητες να ζήσεις, εάν συνεχίσεις να αντιδράς γιατί έχεις τον χρόνο, αυξάνονται δραματικά.